you think she's good enough? Δεύτερη Κυριακή του Μαΐου και όπως συνηθίζετε κάθε τέτοια μέρα είναι η γιορτή της μητέρας. Εύχομαι ολόψυχα χρόνια πολλά σε όλες τις καλές μανούλες όλου του κόσμου και στο παρόν βίντεο θα σου παρουσιάσω 15 από τα πιο αγαπημένα μου ροκ τραγούδια που κάνουν αναφορά στη μητέρα είτε μέσω του τίτλου τους είτε έμεσα μέσω του νοήματος και των συμφραζομένων του, είτε μέσω κάποιου στίχου του που όμως το υπόλοιπο τραγούδι βασίζεται πάνω σε αυτόν. The Wish του Bruce Springsteen, η συγκινητική ιστορία του πώς η Adele Springsteen, η μητέρα του Bruce, στερήθηκε χρήματα από τον οικογενειακό τους προϋπολογισμό για να αγοράσει στον Bruce την πρώτη του ηλεκτρική κιθάρα. Μάλιστα, η καλύτερη στιγμή του τραγουδιού έρχεται προς το τέλος του, όταν ο Bruce περιχαρής πλέον δηλώνει πως δέχεται requests μέσα στην κουζίνα. Ίσως ένα από τα καλύτερα outtakes του Bruce που δεν χώρεσε σε κάποιο κανονικό άλμπουμ και υπάρχει μόνο στο άλμπουμ 18 Tracks. In My Life, των Beatles. Λοιπόν, από τη στιγμή που φίλοι και εραστές εξαιρούνται, πολύ πιθανό ο Τζον Λένον να αισθάνεται νοσταλγία για το μέρος που πέρασε τα παιδικά του χρόνια, δηλαδή το Λίβερπουλ, αλλά αν αυτή η αγάπη έχει αποδέχτη κάποιο υπαρκτό πρόσωπο, δεν μπορεί παρά να εννοεί τη μανούλα του. Από το άλμπουμ Rubber Soul του 1965. Mother των Police, ένα από τα πιο ψυχωτικά τραγούδια για τη μητέρα, καθώς ο δημιουργός του παραπονιέται ότι κάθε κοπέλα με την οποία βγαίνει στο τέλος καταλήγει να είναι σαν τη μητέρα του και κάθε φορά που τον καλεί στο τηλέφωνο κάποια από τις σχέσεις του στο τέλος καταλήγει να μιλάει με τη μητέρα του. Ένα από τα πιο εναλλακτικά και άγνωστα τραγούδια των Police από το Synchronicity, καθώς στα lead vocals δεν είναι ο Sting, αλλά ο Andy Summers. Μάμα τον Τότο, ένα από τα πιο πικρά τραγούδια για τη μητέρα, γιατί και μόνο ο στίχος με τον οποίο ξεκινάει το τραγούδι «Mama, I don't love you anymore» αρκεί για να περιγράψει την αν μη τι άλλο μάλλον περίεργη σχέση του Bobby Kimball με τη μητέρα του. Από το δεύτερο άλμπουμ των Toto, Hydra, που είχε κυκλοφορήσει το 1979. Always on the Run, του Lenny Kravitz. Δηλώσεις, αποφέγματα και συμβουλές ζωής από τη μαμά του Lenny, προς τον ίδιο βέβαια. Ο Lenny όμως, βιαστικός να ζήσει όσα γίνεται περισσότερα πράγματα στη ζωή, μάλλον δεν λαμβάνει και ιδιαίτερα υπόψη τα όσα μυστικά της ζωής του πρόσφερε απλόχερα η μανούλα του. Από το άλμπουμ Mama Said του 1991. Mama Mia τον Άμπα. Η κατάρρευση μιας ερωτικής σχέσης και ο πόνος του να μην έχεις άλλη επιλογή από το να αφήσεις τον άλλον να φύγει, παρά το γεγονός ότι εξακολουθείς να τρέφεις έντονα συναισθήματα για αυτόν. Η φράση «Μάμα Μία» χρησιμοποιείται ενδιάμεσα ως επιφώνημα, μάλλον για να εκφράσει έντονα συναισθήματα όπως ανακούφιση ή λύτρωση. «You Can't Hurry Love» με τον Phil Collins. Πρωτότυπη συγκεκριμένη συμβουλή μητέρας προς το παιδί της, γιατί συνήθως οι μαμάδες βιάζονται να αποκαταστήσουν τα παιδάκια τους, ειδικά εμάς τα αγοράκια. Τραγούδι που γράφτηκε το 1996, πρώτη εκτέλεση από τις Supremes, εμένα όμως μου αρέσει πολύ περισσότερο με τον Phil Collins, από το άλμπουμ Hello, I Must Be Going του 1983. Military Man με τους Gary Moore και Phil Lynott, ένα σπαρακτικό γράμμα από έναν απογοητευμένο στρατιώτη προς τη μητέρα του. Από το εκπληκτικό άλμπουμ του Gary Moore, Run for Cover, του 1985. Simple Man, των Lynyrd Skynyrd. Ένα από τα πιο iconic, ένα από τα πιο αγαπημένα μου τραγούδια ever,
ένα κομμάτι που πραγματικά με εκφράζει απόλυτα και είναι σαν έχω γράψει εγώ τους στίχους του τραγουδιού αντί για τον Ρόνι Βαν Ζάντ. Ξεκινάει με το στίχο «Mama told me when I was young, come sit beside me, my only son». Από εκεί και μετά βέβαια ακολουθούν και όλα τα υπόλοιπα όμορφα λόγια της μανούλας του Ρόνι προς αυτόν, που δυστυχώς δεν πρόλαβε να ζήσει και πολλά χρόνια για να τα εφαρμόσει. Από το ντεμπούτο άλμπουμ των Lynyrd Skynyrd, pronounced Leonard Skinner, που κυκλοφόρησε το 1973. Atom Heart Mother των Pink Floyd, το soundtrack της ιστορίας μιας γυναίκας στην οποία τοποθετήθηκε βηματοδότης από πλουτόνιο 238. Η εκπληκτική αυτή ορχιστρική σουίτα σε 6 μέρη που καταλαμβάνει ολόκληρη την πρώτη πλευρά του ομώνυμου άλμπουμ των Pink Floyd του 1970, ενός από τα πιο αγαπημένα μου άλμπουμ των θρελικών Pink Floyd. Mama Said από τους Metallica. Ο James Hetfield έχασε νωρίς τη μανούλα του σε ηλικία 16 ετών και για αρκετά χρόνια και για αρκετά μεγάλο διάστημα συμπεριφερόταν σαν να μην έτρεχε τίποτα. Στην πορεία της ζωής του όμως συνειδητοποίησε πόσο σημαντική υπήρξε η μανούλα του για αυτόν. Μία country rock μπαλάντα, ένα από τα πιο ακουστικά τραγούδια των Metallica από το άλμπουμ Load του 1996. Μάμα των Genesis αυτή τη φορά. Ένας νεαρός άντρας ερωτεύεται μια ηλικιωμένη πόρνη που δεν ενδιαφέρεται για αυτόν. Αισθάνεται κάτι σαν ειδικό διαέλξη για αυτήν, επιμένοντας να την αποκαλεί μαμά. Βασισμένο στο βιβλίο The Moon's a Balloon του γνωστού ηθοποιού David Niven από το άλμπουμ Genesis του 1983. Κούλου σε μάμα, Τζούνο σε μάμα. Κομμάτι του John Coltrane. Ένα μακροσκελές αυτοβιογραφικό ποίημα που έγραψε ο συνεργάτης του John Coltrane, ο Τζούνο Λούις, μέσα από το οποίο αντανακλούσε την περηφάνεια του για τους προγόνους του και την έντονη αγάπη που είχε μέσα του για την παράδοση. Από το εκπληκτικό ομώνυμο άλμπουμ του John Coltrane που είχε κυκλοφορήσει το 1967. It's alright, ma, I'm only bleeding, του Bob Dylan. Ο θυμός και η οργή του Dylan πάνω στα θέματα καταναλωτισμού, της εμπορευματοποίησης των πάντων, της υποκρισίας του κόσμου και ειδικά των πολιτικών, οι οποίοι διαχρονικά βέβαια μας μεταφέρουν μια εντελώς διαστρεβλωμένη και ψεύτικη εικόνα της πραγματικότητας, καθώς και για την φιλοπολεμική νοοτροπία που χαρακτήριζε την αμερικάνικη κουλτούρα της δεκαετίας του 60. Άνετα θα μπορούσε να χαρακτηριστεί ως ένα από τα πρώτα hip-hop τραγούδια. Η live εκτέλεση που υπάρχει στο Live at Budokan μου αρέσει απείρως περισσότερο από την πρωτότυπη στουδιακή εκτέλεση που υπάρχει στο album Bringing It All Back Home. Mother των Pink Floyd. Ο πατέρας του Roger Waters σκοτώθηκε στο δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο όταν ο Roger ήταν μόλις 6 μηνών βρέφος. Η υπερπροστατευτική μητέρα του σημάδεψε τόσο πολύ τη ζωή του που μεγάλο κομμάτι αυτής της ανεξίτηλης φραγίδας ο Waters τη διοχέτευσε στο χαρακτήρα του πρωταγωνιστή της rock όπερας The Wall του Pink. Το τραγούδι αφηγείται μια συνομιλία του Pink με τη μητέρα του, που ουσιαστικά δεν είναι συνομιλία. Ο Pink μόνο ρωτάει, περιμένοντας όλες του τις απορίες να του τις λύσει η μητέρα του. Η φωνή του Pink στο τραγούδι είναι με τη φωνή του Roger Waters, ενώ η φωνή της μητέρας του είναι με τη φωνή του David Gilmour.